Ψάχνουμε για γυναίκα. Πιθανότερο πόρνη, πράγμα που σημαίνει ότι δεν θα είναι δύσκολο να τη βρούμε. Θα πάμε στα Γιάννενα. Θα μαζέψω κάποια λεφτά για αρχή, μετά θα βρω δουλειά και θα τελειώσω εκεί σχολείο. Και εγώ τι κάνω εδώ, ρε? Τι είμαι εγώ δηλαδή, εγώ δεν μετράω. Να σηκωθείς να φύγεις σαν να μην υπάρχω. Και που υπάρχεις, ποια η διαφορά? Εγώ φταίω που σου είπα τότε να τον παντρευτείς. Έπρεπε να καταλάβω τι παλιάνθρωπος είναι. Όχι πατέρα, αυτά πάει, περάσανε. Τώρα έχω την ελπίδα. Εσύ όταν εγώ μιλάω με τη μάνα σου δεν θα μπαίνεις στη μέση. Τα άκουσες? Σε μένα κάνω τι θες, αλλά μην τολμήσεις να αγγίξεις το παιδί. Δεν άκουσες για το παιδί που χάθηκε στην Κόνιτσα? Λένε ότι το πήραν σπήρες να το πουλήσουν. Για να μην σου πω ότι μπορεί να το δώσαν και οι γονείς του. Αν έτσι φαίνεται ότι αυτά τα καθάρματα έχουν αρχίσει να διευρύνουν τις δραστηριότητές τους σε όλη τη χώρα. Γι' αυτό θέλω να πας πάνω να δεις τι γίνεται. Αφήστε τη. Έλα, πάρ' το. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ελπίδα! Ελπίδα! Ήρθα. Wo sind Sie? Drinnen. Bringt sie. Du bist ein Engel. Πατσέκο! Μου είπε ότι υποψιάζεται για την απαγωγή δύο τύπους που μίλησες μαζί τους. Θέλω να μου πεις ό,τι ξέρεις για αυτούς. Πυροβόρησαν μία φορά στο στήθος, με αυτό. Ελπίδα! Εγώ γιορτάζω πάντα όταν πονάω.